Pub Tales Podcast νούμερο 49 ή μπορούμε να πούμε, φίλε Θοδωρή, ένα πριν από τα 50. Τα 50 podcast είναι η ασημένια επέτειος, αν δεν κάνω λάθος. Σωστά. Είναι ακριβώς η ασημένια επέτειος και θα μπορούσαμε να είχαμε κρατήσει το πρώτο εξαποστάσεως podcast, το οποίο είναι σήμερα, θα μπορούσαμε να το έχουμε κρατήσει για την άλλη εβδομάδα. Τι εννοούμε εξαποστάσεως? Τώρα βλέπω εκεί αναρωτιέστε πώς ακούτε αυτό το αποτέλεσμα εξαποστάσεως και τι εννοούμε. Επί 48 podcast, λοιπόν, τα 48 προηγούμενα ψέματα. Λοιπόν, λάθος ξεκινάω. Τα 47 από τα 48 ηχογραφήθηκαν στη Νίκαια της Αττικής, στο σπίτι του Θοδωρή. Ένα από τα 48 προηγούμενα ηχογραφήθηκε στο Λονδίνο, στο σπίτι του Θοδωρή. Και τώρα το 49ο, γιατί έτσι σπάμε εμείς την Κίνια, είμαστε διαφορετικοί, δεν μας νοιάζει τίποτα. Αυτό είναι το πρώτο το οποίο ηχογραφείται με εμένα στο σπίτι μου στον Κορυδαλό και το Θοδωρή στο σπίτι του στο Λονδίνο. Είναι το πρώτο podcast εξ αποστάσεως. Κάναμε εκεί, θα κάνουμε κάτι αλχημίες να ενωθούν. Πώς αισθάνεσαι γι' αυτό? Θέλω να το γιορτάσουμε μια μπύρα. Να το γιορτάσουμε μια μπύρα, εννοείται. Οπότε εγώ θα ανοίξω την μπύρα. Ελπίζουμε να ακουστεί ταυτόχρονα αυτό στο podcast. Όσο πίνεις μιλάω, ποιες φίλε μου να μιλήσω εγώ, να σολάρω. Είναι λοιπόν το πρώτο podcast, είναι κάτι το οποίο το δουλεύαμε πάρα πολύ καιρό για να γίνει. Το ψάξαμε αρκετά, βρήκαμε έναν τρόπο τέλος πάντων και ελπίζουμε ότι το αποτέλεσμα το τελικό θα είναι όσο καλό ήταν και τα προηγούμενα. Οπότε μπορείτε να μας στείλετε κάποιο μήνυμα αν δείτε ότι χρειάζεται κάποια βελτίωση, γιατί και εμείς μαθαίνουμε τώρα τα κατατόπια του εξαποστάσεως. Δεν είμαστε επαγγελματίες, το κάνουμε για το χαβαλέ μας, το ξέρετε. Το κάνουμε και για το δικό σας χαβαλέ, όπως μας δείχνετε και την αγάπη σας, και σας ευχαριστούμε πολύ. Και το σημερινό λοιπόν θέμα στο 49ο podcast του Pub Tales είναι η τωρινή κατάσταση της Chelsea. Νομίζω ότι η Chelsea σπάει κάθε ρεκόρ στο Pub Tales, καθώς είναι το τρίτο αφιερωματικό podcast στους μπλε του Δυτικού Λονδίνου. Να υπενθυμίσω... Και όχι άδικα θα πω. Είναι το τελευταίο 1,5 χρόνο έχουν αλλάξει τόσα πολλά στην Chelsea. Ναι. Που κάθε φορά σηκώνει και ένα podcast η όλη κατάστασή της. Ξεκινήσαμε ουσιαστικά με ένα podcast το οποίο έχει μία σύνδεση με το σημερινό, καθώς ήταν το αφιερωματικό που κάναμε τότε που η ομάδα ήταν έτοιμη να αλλάξει πρόεδρο. Να υπενθυμίσουμε, εισβολή Ρώσων στην Ουκρανία, πρώην Ρώσος πρόεδρος. Δεν μπορούμε να έχουμε πλέον Ρώσο πρόεδρο, οπότε πρέπει να αλλάξουμε πρόεδρο, να αλλάξουμε ιδιοκτησία. Και ήρθε Αμερικάνος. Κάπου εκεί λοιπόν εμείς ρίξαμε και μια σφήνα, την κατάλαβε το νούμερο 9, η οποία επιβεβαιώθηκε πάλι με τον Ομπαμεγιάνγκ. Η οποία επιβεβαιώθηκε και πάλι με τον Ομπαμεγιάνγκ, τουλάχιστον μέχρι στιγμής. Δηλαδή η κατάρα ζει. Οπότε λοιπόν η τρίτη φορά που πιάνουμε την Chelsea στο στόμα μας και την πιάνουμε σε μια κατάσταση καθόλου καλή για την ομάδα. Αγωνιστικά πάρα πολύ μέτρια. Δηλαδή είναι μαζί με τη Liverpool οι χειρότερες του Big Six αυτή τη χρονιά. Για διαφορετικούς λόγους η Liverpool από την Chelsea βέβαια. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Η Chelsea ουσιαστικά είναι μια νέα ομάδα, μπορεί να πει κάποιος, ή μια σχεδόν νέα ομάδα. Άλλαξε προπονητή, το οποίο ακόμα δεν ξέρω κατά πόσο ήταν μια 100% σοφή κίνηση. Δεν ξέρω τι να πεις γι' αυτό. Όταν θα επιστρέψουν οι τραυματίες και όταν θα κάνει και μια pre-season με την ομάδα, θα σου απαντήσω αν ήταν καλή ή όχι η επιλογή του Potter. Δεν τα ρίχνω στον Potter. Νομίζω πιο πολύ μου έκανε κακή εντύπωση ότι διώξαν τον Tuchel, ο οποίος μόνο αποτυχημένο δεν μπορεί να τον πει στο πέρασμά του στην Chelsea. Πλήρωσε αυτός το κακό ξεκίνημα ουσιαστικά. Βέβαια και όχι άδικα, ήταν αρκετά κακό το ξεκίνημα σε μια απαιτητική ομάδα από η Chelsea. Με άλλο καθεστώς ήρθε ο Tuchel, με άλλο έμεινε, οπότε μπορεί να παίξει και αυτό το ρόλο του. Ναι, νομίζω ήταν πολλά τα πράγματα με τον Tuchel. Ήταν και η σχέση του με τη διοίκηση. Ήταν ας πούμε και ένας προπονητής που ήταν επί Αμπράμοβιτς στην ομάδα, που είχε καλή σχέση με τη διοίκηση της, τον Αμπράμοβιτς. Σίγουρα θα παίξανε και αυτά ρόλο, νομίζω. Και οι νέοι ιδιοκτήτες υποθέτω θέλανε έναν προπονητή τον οποίο θα τον έφεραν οι ίδιοι. Ναι, θα ήθελα να δείξουν ότι έχουν κάνει κάτι ξεχωριστό, μια ανανέωση στην ομάδα. Πήρανε ίσως τον πιο hot Άγγλο προπονητή που υπήρχε διαθέσιμο σε εκείνη τη στιγμή. Τον πληρώσαν αρκετά. Έχουμε κάνει αφιέρωμα εκεί αυτό. Αλλά βέβαια εντάξει, απλά εκεί ήταν στο νούμερο 2 ο Potter, στους πιο ακριβοπληρωμένους προπονητές.
Έρχεται λοιπόν ο Πότερ, δεν βελτιώνεται πάρα πολύ η εικόνα της ομάδας. Έχεις δίκιο σε αυτό που λες, έχει θέματα με τραυματισμούς και διάφορες αγωνιστικές δυσκολίες η Chelsea. Έκανε κάποιες καλές εμφανίσεις, αλλά δεν ήταν αρκετές αυτές για να την φέρουν πιο καλά βαθμολογικά. Και βρισκόμαστε σε αυτό το σημείο, με την ομάδα να ψηλοπαραπέει, να έχει πολύ μέτρια αγωνιστική κατάσταση και με ένα μέλλον όχι και τόσο λαμπρό για την επόμενη χρονιά. Όμως... Η ερώτηση είναι, όχι και τόσο λαμπρό για την επόμενη χρονιά? Ή... Έτσι φαίνεται. Εγώ βλέπω, και νομίζω αυτό θα συζητήσουμε σήμερα, την επόμενη μέρα της Chelsea λόγω των μεταγραφών που έχει κάνει. Έχει ξοδέψει περίπου στα 470 εκατομμύρια σε μεταγραφές από τότε που ανέλαβε ο Μπόλι. Το οποίο, αν δεν κάνω λάθος, είναι μακράν το μεγαλύτερο ποσό που έχει ξοδέψει ποτέ ομάδα σε μία σεζόν. Ξεπέρασε και τη Manchester City που νομίζω το 17 είχε κάνει ένα πάρα πολύ μεγάλο ξεπέταγμα με αρκετές μεταγραφές. Το ξεπέρασε και αυτό η Chelsea. Ισχύει, και το θέμα είναι αυτό που ένα κλασικό ερώτημα που ακούμε πολύ έντονα τελευταία είναι, πώς γίνεται να έχει ξοδέψει τόσα λεφτά η Chelsea και να μην έχει σπάσει τους και να μην έχει παραβιάσει το τιμωρηθεί από το financial fair play. Ακριβώς. Και μιας και πιάσαμε ακριβώς αυτή την έννοια, να πούμε λίγο στον κόσμο ουσιαστικά τι είναι το financial fair play και πώς εφαρμόζεται στην Premier League και ποιο είναι ουσιαστικά το financial fair play της Premier League. Για να μην μακρηγορούμε, νομίζω ότι θα πω ότι σε βάθος τριετίας μια ομάδα δεν μπορεί να... στα λογιστικά της βιβλία δεν μπορεί να δείξει ότι έχει παραπάνω από περίπου 100 εκατομμύρια λίρες ζημία. Δηλαδή τα έξοδα της σε βάθος τριετίας να είναι 100 εκατομμύρια λίρες περισσότερα από τα έσοδα. Θα μου πεις τώρα, έχουμε μέσα σε μια χρονιά πόσα έπαιζε Θεοδωρή? Σε δύο μεταγραφικά παράθυρα 470 εκατομμύρια. 470 εκατομμύρια σε μια σεζόν, έτσι? Σε δύο μεταγραφικά παράθυρα σε μια σεζόν. Ακριβώς. Τώρα πώς γίνεται όλο αυτό το κομμάτι να μην βγάλει ζημίες? Δεν γίνεται. Η λέξη κλειδί σε ό,τι θα πούμε σήμερα και για τους ας πούμε λάτρεις των οικονομικών, λογιστικών και τα λοιπά, είναι η λέξη amortization. Πες το και εξήγησέ το, γιατί εγώ όχι, δεν θα το ταυτοποιήσω με τον Μπάμπη από τα Καμίνια ή με τον Τάσο από την Πηλαία ή με τον Σάκη από την Πάτρα που τους αγαπάμε. Δεν ξέρω ρε φίλα από αυτά, δεν σκαμπάζω. Ξέρω πρόσθεση αφαίρεση πολλαπλασιασμού και διαίρεση. Λοιπόν, εξήγησέ το. Θα σε ξεβλαχέψω τώρα. Ξεβλάχεψέ με. Το amortization είναι η λεγόμενη απόσβεση που λέμε στα ελληνικά και στα λογιστικά βιβλία είναι στην ουσία όταν κάνεις μια μεταγραφή, όπως για παράδειγμα του Μούντρικ που είδαμε, που κόστησε 100 εκατομμύρια. Ακριβώς, 100 εκατομμύρια ευρώ. Παρένθεση. Μπορούμε να κάνουμε ένα σχόλιο για αυτή τη μεταγραφή, του πόσο κοντά ήταν στην Arsenal και το πώς βρέθηκε στην Chelsea? Ναι. Κάποιος οπαδός της Bradford θα έλεγε πόσο κοντά ήταν στην Bradford το καλοκαίρι με 25 εκατομμύρια. Ας το καλοκαίρι. Τώρα μιλάμε. Ναι. Το wonderkid της Ουκρανίας, πραγματικά παιχταράς. Όσοι είχατε δει ξέρετε για τι πράγμα μιλάμε. Ο τύπος έβγαζε μάτια στη Σαχτάρ. Όσοι είδατε και Champions League σίγουρα τον έχετε παρατηρήσει. You can't miss him που λένε και στο χωριό του Θοδωρή. Η Arsenal ήταν τόσο κοντά και είχε και... Εγώ ήμουν σίγουρος ότι θα κλείσει εκεί και λόγω Ζιντσένκο. Ο οποίος από ό,τι έχω ακούσει τον έκανε unfollow στα social media τον Μούντρικ. Ήταν τόσο τσαντισμένος που δεν ήρθε εκεί. Και τύπου ξέρω ότι τσακωθήκαν αυτοί οι τύποι. Και δεν μου φαίνεται και παράλογο να σου πω την αλήθεια. Ναι, κοίταξε. Νομίζω ότι και ο Μούντρικ δεν ήθελε να έρθει ακριβώς στην Chelsea. Και μετά έκανε τη σφήνα η Chelsea στο deal. Από το πουθενά. Τέλος πάντων, υπήρχε ένα ενδιαφέρον πάντα της Chelsea. Είδε φως και μπήκε, πλήρωσε cash. Το θέμα είναι ότι τα έδωσε όλα μπροστά. Σωστά. Τα έδωσε όλα μπροστά σε σχέση με την Arsenal. Και τώρα αυτό θα βοηθήσει να εξηγήσει αυτό που έλεγες πριν. Ακριβώς. Και πάρα πολύ ωραία πάσα μου έδωσες. Ότι είπαμε ότι 100 εκατομμύρια κόστησε η μεταγραφή του Μούντρικ. Αυτά τα 100 εκατομμύρια, παρότι η Chelsea τα 70 τα έδωσε μπροστά, στα λογιστικά βιβλία
δεν θα μπουν 100 εκατομμύρια σε αυτή την περίοδο. Θα πρέπει να δεις τη διάρκεια του συμβολαίου του Μούντρικ. Και ο Μούντρικ, η διάρκεια του συμβολαίου του είναι 8,5 χρόνια. Που σημαίνει ότι αυτά τα 100 εκατομμύρια... Έχουμε ακούσει ποτέ τόσο μεγάλη διάρκεια συμβολαίου. Δεν θυμάμαι να έχω τόσο μεγάλη δεν έχω ξανακούσει εγώ. Συμβόλαιο 8,5 χρόνια. Δηλαδή, μισό 23, άρα συν 8, μέχρι το καλοκαίρι του 29, καλά μετράω. Ναι, το μόνο που είχα ακούσει, όχι, νομίζω όχι, παλιά, του 31, ήταν του Μέση. Του 31. Του 2031. Ναι. Μέχρι το καλοκαίρι του 2031. Ακραίο. Το μόνο που έχω ακούσει είναι νομίζω το 2005 του Μέση που ήταν 9 χρόνια. Αν δεν κάνω λάθος. Από τότε δεν έχω ξανακούσει συμβόλαιο. Τέλος πάντων, στο κομμάτι του Μούντρικ, στα λογιστικά βιβλία θα μπαίνουν. Πρέπει να κάνεις 100 εκατομμύρια δια 9 χρόνια που σημαίνει γύρω στα 11 εκατομμύρια. 11, κάτι εκατομμύρια ανά χρόνο. Οπότε το κόστος μεταγραφής στην ουσία του Μούντρικ για αυτό το χρόνο είναι μόλις 10 εκατομμύρια. Και αυτή είναι ακριβώς τη λογική. Ακολουθεί η Chelsea. Γι' αυτό και τα συμβόλαια και του Φοφανά, του Wesley Φοφανά το καλοκαίρι ήταν 7 και χρόνια. Κόστος 80 εκατομμύρια και ήταν 7 χρόνια. Του Μπαντιασιλέ. Καλά το λέω. Μπαντιασιλέ. Είναι Γάλλος, οπότε αποκλείεται να τον πει καλά. Ναι. Ναι, σωστό γι' αυτό. είναι άλλα 7,5 χρόνια νομίζω το συμβόλαιό του. Οπότε τι κάνει η Chelsea. Σε εισαγωγικά υποθηκεύει το μέλλον της. Θα μπορούσε να το πεις κάπως έτσι. Κατά μία έννοια. Οπότε είναι σαν να κάνει μια μεγάλη επένδυση τώρα ώστε να δέσει παίχτες για πολλά χρόνια και να μην φανεί στο financial fair play. Είναι μια κίνηση σίγουρα high risk. Πες είναι το πολύ μεγάλο ρίσκο. Λόγια. Πες το και με πιο απλά λόγια. Στην πραγματικότητα δίνει 100 εκατομμύρια. Στα βιβλία, σε αυτό που φαίνεται και σε αυτό που δείχνει ότι ξοδεύει, ήταν περίπου 11,5 εκατομμύρια αυτό το χρόνο. Και άλλο 11,5 του χρόνου και ούτω καθεξής. Όμως, κάνοντας ένα πολύ μεγάλο συμβόλαιο χρονικά πάντα σε έναν παίχτη, γλιτώνει τα εξής δύο, έχει τα εξής δύο προνόμια. Πρώτον, σταθεροποιεί τον μισθό του. Γιατί μπορεί, ας πούμε, τώρα νομίζω ότι ο μισθός του Μούντρικ δεν είναι πολύ μεγάλος. Είναι λιγότερο από 100.000 λίρες την εβδομάδα. Που συνήθως. Είναι 98.000 την εβδομάδα και. Πες 100 στρογγυλά. Ενδεικτικό είναι ότι ο Χάτσον Οντόι παίρνει 110.000 την εβδομάδα. Ακριβώς. Οπότε για έναν παίχτη στον οποίο σφαχτήκαν οι δύο μεγαλύτεροι σύλλογοι στο Λονδίνο. Συγγνώμη, Τότεναμ. Εντάξει, είσαι και εσύ μεγάλο σύλλογο. Οι δύο λοιπόν μεγαλύτεροι σύλλογοι στο Λονδίνο σφάχτηκαν στα πόδια του. Για να έρθει θα περίμενες πολύ μεγαλύτερο μισθό. Όμως η Chelsea με αυτό το συμβόλαιο του παγώνει τον μισθό στα 100.000 την εβδομάδα για 400 εβδομάδες, 400 κάτι εβδομάδες, και έχει και το πλεονέκτημα οποτεδήποτε θέλει μέσα σε αυτή την περίοδο των 8 ετών να τον πουλήσει όσο θέλει και να βγάλει ένα ποσό από τα λεφτά της. Ο κίνδυνος σε όλο αυτό είναι ότι να καταλήξει να είναι flop ο Μούντρικ και ο κάθε Μούντρικ, έτσι. Μιλάμε για όλους τους παίκτες που κάνει 7 και 8 χρόνια. Ναι. Απλά πήραμε το παράδειγμα του Μούντρικ επειδή είναι το πιο έτσι. Επειδή το πιο πρόσφατο και το πιο 38. Το πιο 38 ακριβώς. Όταν τον έχεις σε τόσο καλό μισθό, σου δίνει το δικαίωμα πρώτον να. Αν αυτός ο παίκτης σε 2 χρόνια. Έχει καταλήξει να είναι ο νέος Ρονάλντο ή ο νέος Μέση που δεν θα είναι. Να είναι ένας πολύ καλός ποδοσφαιριστής. Ένας πολύ πρωτοκλασσάτος παίχτης. Τον έχεις σε πάρα πολύ καλά χρήματα, τα οποία βέβαια μπορεί να επαναδιαπραγματευτείς, γιατί δεν θες να έχεις έναν μη χαρούμενο παίχτη, τόσο καλό σίγουρα, παίχτη σίγουρα, στην ομάδα σου. Αλλά σε περίπτωση που δεν βγει καλός, μπορείς να τον δανείσεις σε κάποια ομάδα η οποία θα καλύπτει αυτό το μισθό. Εκτός αν πάλι πέσει σε περίπτωση μεγάλου φλόπ όπου θα πηγαίνει από ομάδα σε ομάδα, η ομάδα δεν θα μπορεί να καλύπτει πολύ μεγάλο μέρος του μισθού, οπότε πάλι θα έχει μεγάλη χασούρα. Ακριβώς. Απλά η λογική της Chelsea είναι ότι ο Μούντρικ είναι ένα. Σε αυτό το μισθό είναι μια καλή επένδυση. Ναι, και έτσι όπως όλα βγαίνουν τα νούμερα και νομίζω το κάναμε κατανοητό και σε εσάς. Ακριβώς. Και ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι από πλευράς Chelsea στην ουσία ο Drinkwater ενός κακού, ο Danny Drinkwater ενός κακού deal που δεν λειτουργήσε.
που ήταν σε πενταετές συμβόλαιο. Ο Drinkwater όταν είχε έρθει από την Leicester, είχε έρθει με πενταετές συμβόλαιο, αλλά με 120.000 λίρες την εβδομάδα. Και με μισθό 120.000 λίρες την εβδομάδα. Είχε και αυτό σαν πρωτοκλασσάτο παίχτη θεωρητικά τότε. Ακριβώς. Αν βγει ο Μούντρικ ένας Drinkwater, εκεί μιλάμε ότι είναι μια αποτυχία για την Chelsea, γιατί πολύ απλά θα πληρώνει τον μισθό του κάθε εβδομάδα χωρίς να. Χωρίς να παίρνει κάτι από αυτόν. Χωρίς να παίρνει το οτιδήποτε. Ακριβώς. Οπότε. Τώρα, τι θα βγει ο Μούντρικ δεν ξέρουμε. Τα πρώτα τα δείγματα φαίνονται ότι είναι σχετικά καλά. Φαίνεται. Εντάξει, ότι από τα 20 λεπτά που θα μείνει. Δεν νομίζω ότι αυτός ο παίχτης θα απογοητεύσει τον προπονητή και την διοίκηση για τους οπαδούς της Chelsea. Δεν νομίζω ότι θα γίνει κάτι τέτοιο. Πάντως, τουλάχιστον σας δώσαμε μία εικόνα να καταλάβατε με ποιον τρόπο κάνει ένα mini dodge, μία mini αποφυγή του financial fair play η Chelsea. Είπαμε ότι υπάρχουν δύο τρόποι. Το ένα είναι αυτό, το οποίο το υπεραναλύσαμε, και υπάρχει και ένας άλλος μεγάλος παράγοντας, τον οποίο δεν έχουμε τόσα δεδομένα να σας παρουσιάσουμε, αλλά νομίζω ότι θα πιάσετε το νόημα. Ο παράγοντας αυτός λέγεται COVID-19. Νομίζω τον έχετε όλοι ακούσει τα τελευταία 3 χρόνια. Τι συμβαίνει λοιπόν σε αυτό το κομμάτι? Επειδή οι ομάδες είχαν πολύ μεγάλες οικονομικές ζημιές ούτως ή άλλως την περίοδο του lockdown στην Αγγλία, που για σχεδόν μια ολόκληρη σεζόν παίζαν με κλειστά γήπεδα. Να υπενθυμίσουμε ότι στην Αγγλία δεν είναι όπως είναι στην Ελλάδα, τα γήπεδα είναι σχεδόν πάντα γεμάτα σε οποιαδήποτε αγωνιστική και σε οποιοδήποτε κύπελο και σε οποιοδήποτε μάτς γενικά, και τα εισιτήρια δεν είναι φθηνά, είναι αρκετά ακριβά. Πράγμα που σημαίνει ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο pool εισόδων για την ομάδα, και αν συμπεριλάβουμε και τα match day programs που δίνουν ή τα έσοδα της boutique ή οτιδήποτε άλλο καταναλώνεται στο γήπεδο εκείνη την ημέρα, σε ένα match μια ομάδα, Θοδωρή, μπορεί να καθαρίζει και 3-4 εκατομμύρια. Νομίζω ότι η Chelsea σε ένα match Champions League έχει βγει ότι βγάζει 3-4 εκατομμύρια το match. Ωραία, άρα σε ένα match Premier League, αν όχι 3-4, δεν θα είναι 2-3, εξίσου μεγάλο ποσό. Θα είναι, γιατί έχουν και τα hospital, οπότε, πολλά κομμάτια, ναι. Οπότε είναι ένα μεγάλο μειονέκτημα που είχαν οι ομάδες όλη αυτή την περίοδο, και γενικά η Premier League και η Football Association, η FA, αποφάσισαν ότι θα είναι λίγο πιο ελαστικές σε οτιδήποτε έχει να κάνει σχέση με fair play, μέχρι νομίζω την επόμενη σεζόν. Οπότε δεν ξέρουμε να σας πούμε, είχαμε πει στην αρχή ότι σε βάθος τριετίας το Financial Fair Play λέει ότι μπορείς να έχεις μέχρι 100 εκατομμύρια λίρες ζημία. Αυτό δεν ισχύει ουσιαστικά αυτές τις δύο τελευταίες χρονιές που διανύουμε, λόγω του ότι οι ομάδες είχαν όντως μεγαλύτερη ζημία, οπότε μπορούν να ξοδέψουν λίγο παραπάνω, να εμφανίσουν λίγο μεγαλύτερη ζημία. Είμαστε λίγο πιο ελαστικοί σε αυτό το κομμάτι. Αλλά αν διάβασα καλά πρόσφατα, φίλε Θοδωρή, που έκανα μια έρευνα κι εγώ, από τα επόμενα χρόνια θα ισχύει το ότι θα μπορείς ουσιαστικά το 90% των εσόδων σου να το ξοδεύεις. Ισχύει αυτό που λέω? Είναι αυτό που νομίζω θες να πεις, είναι ότι η UEFA αλλάζει το financial fair play της. Σωστά. Και το 90%... είναι πολύ αστείο αυτό, το αλλάζει το financial fair play, ναι. Και το κάνει κάπως αλλιώς. Και το 90% θα φεύγει σε μισθούς παιχτών. Αυτή τη στιγμή και το 100% των εξόδων σου μπορεί να είναι σε παίχτες... Σε οτιδήποτε θέλεις. Ναι, απλά λέμε για παίχτες μεταγραφές. Και ό,τι έχει να κάνει τέλος πάντων αυτό που λέμε, τα transfer. Ατζέντιδες, όλα αυτά. Ακριβώς. Από την επόμενη χρονιά θα είναι στο 90% αυτό. Την μεθεπόμενη στο 80% θα πρέπει να είναι transfer fees και salaries και όλα αυτά. Και το 2025 και μετά 70%. Το και σταθεροποιείται εκεί. Ακριβώς. Και μιας και είπες UEFA, ενδεικτικό ότι αυτή τη στιγμή. Εσύ είπες UEFA, δεν είπα εγώ. Ναι, που αναφέραμε το πρώτο πάλι σου έφα. Είναι ότι αυτό το τρυπάκι που βρήκε, το παραθυράκι που βρήκε η Chelsea με την απόσβεση, με το amortization που είπαμε, αυτό το κάνει σε τόσα χρόνια. Από το καλοκαίρι η UEFA αποφάσισε αυτή η περίοδος να γίνει maximum 5 χρόνια. Δηλαδή και 8,5 χρόνια να κάνεις συμβόλαιο παίχτη, θα πρέπει να το σπάσεις σε 5 χρόνια.
Το ποσό που θα δώσει για την μεταγραφή είναι να το σπάσει σε 5 χρόνια. Κοινώς, του Μούντρικ τα 100 εκατομμύρια θα πρέπει να είναι 20 εκατομμύρια κάθε χρόνο. Ουσιαστικά πλέον θα κάνει 5 χρόνια συμβόλαιο. Θα βλέπουμε πολύ το 5 χρόνια συμβόλαιο να παίζει, πιστεύω. Αυτό ακριβώς θέλανε να καταπολεμήσουν στην ουσία η UEFA, για να μην ξεκινήσουμε να βλέπουμε συμβόλαια 7 και 8 χρόνια. Το θέμα όμως είναι ότι αυτό θα ξεκινήσει από το καλοκαίρι, που σημαίνει ότι. Και δεν θα έχει αναδρομική ισχύ, δηλαδή δεν θα ισχύσει για του Μούντρικ, θα είναι το συμβόλαιο όπως είναι. Αλλά αυτό σημαίνει ότι η Chelsea αυτή την περίοδο, μέχρι να τελειώσει αυτή η μεταγραφική περίοδος, μπορεί να βγει στην αγορά και να αγοράσει. Να πάει να πάρει έναν Έντζο Φερνάντες, γιατί θα μπορεί να το κάνει αυτό με τον Έντζο Φερνάντες τώρα, να κάνει ένα κουτάκι συμβόλαιο για αυτήνου. Σωστά. Και μη σας κάνει εντύπωση, άμα δείτε τελευταία μέρα των μεταγραφών του Γενάρη, να σκάσει κι άλλα η Chelsea στην αγορά. Αυτός είναι ο λόγος που στην ουσία βλέπετε συμβόλαια 7 και 8 χρόνων ετών από την Chelsea. Είναι μια αλήθεια αυτή. Οπότε ουσιαστικά νομίζω σας δώσαμε μια εικόνα για τον λόγο που, παρότι η Chelsea παραπέει, δυσκολεύεται γενικά, συνεχίζει να ξοδεύει και δεν έχουμε αναφέρει καθόλου το αγωνιστικό κομμάτι. Δεν έχουμε πει τίποτα για το ότι, ας πούμε, δεν έχει καλή άμυνα, πρέπει να πάρει αμυντικό. Δεν έχει καλή επίθεση, πρέπει να πάρει επιθετικό. Κουλουπού, κουλουπού. Μιλάμε καθαρά λεφτά, τι βγάζουμε στα ταμεία μας και τι φαίνεται. Γιατί το πιο σημαντικό. Το πιο σημαντικό πράγμα είναι το τι φαίνεται. Το τι μπήκε και το τι βγήκε είναι μια τελείως διαφορετική κουβέντα. Όσοι έχετε ασχοληθεί έστω και λίγο με επιχειρήσεις, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Να σου αναφέρω και κάποια πράγματα ακόμα για την Chelsea. Μην ξεχνάμε ότι η Chelsea είναι η ομάδα που βγάζει τα περισσότερα λεφτά από πωλήσεις παιχτών. Η Chelsea έχει πάρα πολλούς παίχτες. Στην Premier League σίγουρα είναι αυτή που έχει κάνει τη μεγαλύτερη κάβα από. Πώλησης παιχτών. Ακριβώς. Και μην ξεχνάτε ότι πριν 2 χρόνια η Chelsea πήρε το Champions League που της έφερε 120 εκατομμύρια στα ταμεία της. Δηλαδή, πολύ σωστά. Έχει μπορεί να βλέπουμε τα έξοδα, αλλά έχει και πολύ μεγάλα έσοδα η Chelsea. Οπότε φαίνεται τόσο μεγάλο το ποσό συγκριτικά με άλλες ομάδες. Επίσης, η Chelsea το καλοκαίρι, αυτό που φαίνεται ότι όχθησε όλο το κομμάτι της Chelsea, αυτό το επενδυτικό κομμάτι της Chelsea σε τέτοια συμβόλαια, είναι δύο. Πρώτον, αυτό είναι μια λογική που ακολουθούν στο baseball, στο MLS. Και ο Μπόλι είναι. Μίλα μας για baseball, Θοδωρή. Ακριβώς. Έχω κάνει καλή ψακτική, να ξέρεις. Εξήγησε μας το pitcher. Κάνουν συμβόλαια 9-10 ετών. Από όταν είναι νέοι παίχτες. Έτσι, και ο σκοπός αυτού είναι να μην φτάσει σε ένα σημείο να έχεις τους καλύτερους παίχτες σου, να φτάσουν στο πικ τους και μετά να ζητάνε αστρονομικά ποσά. Οπότε τους δίνεις από την αρχή ένα καλό μισθό και τους κλείνεις για 9-10 χρόνια. Τους κλειδώνεις. Ακριβώς. Με λίγα λόγια. Αυτός είναι ο πρώτος, ένας από τους παράγοντες που ακούγεται ότι γίνεται αυτή, ξεκίνησε αυτή η λογική. Και ο δεύτερος είναι ότι έχει ακουστεί ότι τη διοίκηση της Chelsea την. Πείραξε, ας πούμε, πολύ το γεγονός ότι το περασμένο καλοκαίρι έφυγε από την ομάδα ο Κρίστενσεν και ο Ρούντιγκερ, οι δύο βασικοί center back της ομάδας και πολύ σημαντικά στελέχη της, φύγανε δωρεάν. Όπου αν τους είχες συμβόλαια 8-9 ετών, θα τους πουλάγες, θα τους μοσχοπολούσες αν τους είχες 30 χρόνια ακόμα συμβόλαιο. Μπορεί, όχι μοσχοπολούσες, θα τους πουλούσες, θα βάζεις κάτι στο ταμείο σου. Σίγουρα ναι. Κατάλαβες ότι είναι. Θες να αποφύγεις την ουσία με αυτή τη λογική. Έχεις ένα asset για 8-9 χρόνια και θες να αποφύγεις μια λογική Σαλάχ, να το πούμε έτσι. Σωστά. Που του κάνεις ένα 3-4 χρόνια συμβόλαιο και σου φτάνει στα 30 του να κάνει μια εξαιρετική χρονιά, να μην μπορείς να τον διώξεις και να πρέπει να συμφωνήσεις σε έναν μισθό ο οποίος είναι πάνω από το αυτό που πραγματικά αξίζει. Όπως έγινε με το Σαλάχ. Έληξε το τετραετές συμβόλαιό του, τετραετές νομίζω ήταν. Και ξαφνικά του ζήτησε τη Παναγία στα μάτια γιατί πέρσι την χρονιά του Σαλάχ. 450.000-450, κάτι τέτοιο. Και την εβδομάδα. Και αναγκάστηκε να τα δώσει αυτά έτσι η Λίβερπουλ. Η Chelsea αντίστοιχα, αν είχε σε μια περίπτωση Μούντρικ που θα κάνει, αν ο Μούντρικ κάνει αυτά που κάνει ο Σαλάχ, δεν μπορεί να ζητήσει. Δεν έχει την διαπραγματευτική ισχύ ο Μούντρικ να ζητήσει τέτοια λεφτά. Οπότε θα του δώσει μια αύξηση. Ας φτάσει ο Μούντρικ να παίζει όπως έχει παίξει ο Σαλάχ και το ξανασυζητάμε αυτό. Ναι, αλλά θα ανήκει στην ομάδα. Αλλά η ομάδα θα έχει το πάνω χέρι, ό,τι και να κάνουμε σε αυτή την περίπτωση. Ναι. Οπότε αυτό καταφέρνει η Chelsea μέσα από αυτή την πολιτική.
Αλλά αν σου καταλήξει ένας... ένας νέος τρόπος λειτουργίας, δεν το έχουμε ξαναδεί αυτό στο παγκόσμιο ποδόσφαιρο, οπότε πάει να πει και το ότι ή θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά να το βλέπουμε αρκετά και από άλλες ομάδες, το οποίο το θεωρώ ως πιθανό σενάριο, τουλάχιστον για την επόμενη και τη μεθεπόμενη μεταγραφική περίοδο θα βλέπουμε τέτοια φαινόμενα σιγά σιγά, μέχρι να δούμε αν αυτό τελικά ευδοκιμεί και οι ομάδες κάνουν επενδύσεις οι οποίες μένουν, ή τελικά βλέπουμε ότι πετάμε άσκοπα λεφτά και γυρίσουμε στο κλασικό μοντέλο 2-3 ετών max συμβολέων. Συνήθως το κάνεις σε παίκτες όπου πιστεύεις ότι πραγματικά θα σου βγουν. Ναι. Και ένα άλλο παράδειγμα που λέγαμε πριν, που προστατεύει την Chelsea πάλι, είναι πώς είναι το Kane το καλοκαίρι, πριν δύο καλοκαίρι, το περασμένο καλοκαίρι βασικά, πριν δύο καλοκαίρι για την ακρίβεια, που ήθελε να πάει στη Manchester City και είχε κλείσει. Είχε καλοκαίρι. Ακριβώς. Και είχε εξαετές συμβόλαιο με την Tottenham, το οποίο έλεγε το 24. Τα χέρια του, ο Kane ήθελε πάρα πολύ να πάει στην City τότε, αλλά τα χέρια του ήταν δεμένα. Γιατί είχε, η ομάδα είχε το πάνω χέρι και ζητούσε 150 εκατομμύρια, ας πούμε, από την Manchester City. Ναι. Είναι ακριβώς, αυτό ακριβώς θέλει να κάνει η Chelsea με αυτή την πολιτική, με αυτή τη λογική. Δεν λέμε ότι είναι σωστή ή λάθος, λέμε ότι αυτή είναι, είναι η λογική της Chelsea. Είναι ένα διαφορετικό είναι μοντέλο καινούριο της Chelsea. Σωστά, σωστά. Πάμε στο διατάφτα. Αυτή τη στιγμή η Chelsea έχει δώσει 450-470 εκατομμύρια περίπου λίρες. Λίρες ή ευρώ είναι αυτά, ευρώ νομίζω. Ευρώ. Μιλάμε σε ευρώ πάντα. Βρίσκεται στη 10η θέση στο πρωτάθλημα. Ο ρεαλιστικός της στόχος είναι να βγει εκ το 7η, άντε 5η, μπας και προλάβει κάποια από τα άλλα εισιτήρια τα ευρωπαϊκά. Ο μόνος τρόπος ουσιαστικά για να πάει στο Champions League είναι ή να κάνει ένα τρομερό ντεμαράζ και να μπει τετράτα, το οποίο δεν το πολύ πιστεύω, ή να κερδίσει το Champions League το φετινό, το οποίο ούτε πάλι το πολύ πιστεύω. Να πούμε ότι στον γύρο το 16 η Chelsea είναι κληρωμένη με την Dortmund. Παίζουν 15 Φεβρουαρίου στη Γερμανία και 7 Μαρτίου στο Stamford Bridge. Οπότε, όπως είπαμε και πριν, το Champions League είναι μια διοργάνωση που της φαίνει αρκετά έσοδα. Η Dortmund δεν πάει καλά φέτος για όποιον βλέπει γερμανικό ποδόσφαιρο. Δεν είναι στα πολύ καλά της. Οπότε έχει μια ευκαιρία να πάει οκτάδα και με μια καλή κλήρωση. Ποτέ δεν ξέρεις. Η Chelsea είναι θα θυμίσω ότι... Sorry που σε διακόπτω. Να θυμίσουμε σε όλους ότι η Chelsea πήρε το Champions League το 2012 από το πουθενά κυριολεκτικά. Ποτέ δεν ξέρεις πότε θα το ξανακάνει. Όπως έχει πει και κάποιος μεγάλος YouTuber, το οποίο θα του κλέψω μια ατάκα, αν το καταφέρει αυτό θα είναι πολύ Chelsea. Είναι πολύ σημαντικό γενικά για την Chelsea να καταφέρει να βγει στην Ευρώπη φέτος. Αν όχι, κυρίως το Champions League, αλλά μέχρι και το Europa League. Δίνει βέβαια το Europa League πολύ μικρά έσοδα. Δηλαδή για το Europa League περίπου δίνει το 1 τέταρτο των εσόδων, ναι, και το Conference το 1 δέκατο των εσόδων του Champions Ακριβώς. League. Ακριβώς. Οπότε είναι πολύ σημαντικό για την Chelsea. Τίποτα, ας πάρουμε κάτι, ρε παιδί μου, αυτό. Ακριβώς. Ακριβώς. Είναι γενικά σημαντικό για να συνεχίσει αυτή την πολιτική η Chelsea να βγει στο Champions League και να συνεχίσει να βγαίνει στο Champions League, γιατί είναι πολύ μεγάλα έσοδα. Να κλείσω με ένα τελευταίο. Είναι έσοδα τα οποία η ομάδα γενικά τα χρειάζεται και θα τις λείψουν αρκετά και θα τις δημιουργήσουν άλλου είδους προβλήματα στο μέλλον. Κλείσε. Μετά θα βλέξει με το Financial Fair Play άμα δεν βγει για μια-δύο χρόνια στο Champions League πάντως. Ναι. Λογικά. Ναι. Γιατί ξέρεις και τα λογιστικά είναι, δεν είναι και το φόρτε μου. Ναι. Έχω κάνει και εδώ πέρα μια σημείωση. Γιατί λογικά κάποιοι φίλοι της σελίδας μπορεί να το γνωρίζουν. Υπάρχει σε ισχύ ακόμα ο λεγόμενος νόμος Webster. Ο Webster ήταν ένας παίκτης της Hearts το 2006, όπου για να πάει, ήθελε να φύγει από τη Hearts για να πάει στη Wigan. Και είχε, νομίζω, δεν θυμάμαι πόσα χρόνια είχε ακόμα, ή ένα ή δύο χρόνια είχε ακόμα συμβόλαιο. Και είχε κάτσει για τρία χρόνια στην ομάδα και δεν τον άφηνε η Hearts να φύγει. Και αυτός πλήρωσε το υπόλοιπο του συμβολέου του στην ομάδα και πήγε στη Wigan, έγινε η δίκη και δικαιώθηκε και έχει δημιουργηθεί αυτή τη στιγμή στο νομικό πλαίσιο, ας πούμε, των συμβολέων, ότι αν υπάρχει, αν φύγεις μετά από τα τρία χρόνια, αν κάνεις το protected period σου που είναι τρία χρόνια, μπορείς θεωρητικά να αγοράσεις το υπόλοιπο μέρος του συμβολέου σου
αρκεί να δώσεις νότιση στην ομάδα 2 εβδομάδες και να φύγεις. Δηλαδή, απλά το θέμα με τον Μούντρικ είναι λίγο δύσκολο να γίνει αυτό, γιατί δεν μπορείς να δώσεις 5 χρόνια να εξαγοράσεις το συμβόλαιό σου. Υπάρχει όμως σε ισχύ αυτό, που το αναφέρω απλά ότι θα μπορούσε να μας αποσχολήσει στο μέλλον, αν αυτό γινόταν. Σε περίπτωση, εσύ το λες γενικά ότι αν και άλλες ομάδες γενικά μπουν σε αυτό το τρυπάκι, πάρουν παίχτες με μεγάλα συμβόλαια και για κάποιο χύψη λόγο οι προπονητές δεν τους γουστάρουν, δεν βάζουν να παίζουν, τους στέλνουν δανεικό από εδώ και από εκεί, ότι ο παίχτης ίσως έχει αυτή τη διαπραγματευτική δύναμη να εξαγοράσει το συμβόλαιό του για να φύγει, να είναι λίγο πιο ελεύθερος, να έχει μια δύναμη και αυτός και να μην έχει όλη τη δύναμη όπως είπαμε η ομάδα. Αυτό θες να πεις, αν καταλάβω. Ακριβώς αυτό. Ακριβώς αυτό. Okay, δεν ξέρω, δε νομίζω να γίνει, απλά το αναφέρω ότι υπάρχει σαν σαν νομικό πλαίσιο, να το πω έτσι. Κλείνουμε λοιπόν το σημερινό podcast με αυτό το νόμο που δεν τον ήξερα από τον παίχτη της Hearts. Webster είπαμε. Webster, ναι. Webster, πάρα Wigan. Πολύ ωραία. Από τη Hearts Wigan. Όποιος θέλει να το ψάξει, βάλε Hearts Wigan. Τη μεγάλη Wigan, η οποία είναι η μοναδική ομάδα η οποία πήρε FA Cup και έπεσε την ίδια χρονιά. Άπειρο respect. Νομίζω με προπονητή Ρομπέρτο Μαρτίνες τότε. Νομίζω. Νομίζω. Δεν θυμάμαι, εγώ πίνω σε αυτό. Και σε αυτό, μπράβο. Και όσο Θοδωρής πίνει την πύρα του, εγώ θα κάνω την αποφώνηση αυτού του 41ου podcast, του πρώτου εξ αποστάσεως. Μέχρι λοιπόν να τα κάνουμε 50 και να τα γιορτάσουμε πάλι πίνοντας μπύρες. Να είστε όλοι καλά, να πίνετε κι εσείς μπύρες, να βλέπετε μπάλα και να διαβάζετε Pub Tales. Καλή συνέχεια. Γεια σας.